Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, ευλογητός η Κύριε. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, και πάντα τα εντός μου το όνομα του Αγίον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, και μία πυλαθάνου πάσας τας ανταπόδοσης αυτού. Τον ευηλατεύω θα πάσας τας ανομία σου, τον ιωμένον πάσας τας νόσους σου, τον λυτρούμενον εκτόρας της ζωής σου, τον στέφανον τας εν ελέη και ειρήνης, τον επιπλώπεντα εν αγαθή στην επιτιμία σου, αναγεννηθήσετε ως αετού η νεότη σου. Ποιον ελεήμος είναι ο Κύριος, και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τα οδούς αυτού το Μωυσή, της Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Ικτήμων και ελεήμων ο Κύριος, μακρόθυμος και πολύ αλέος, σου κι στέλνος οργιστήσετε, δε εις τον αιώνα μηνύ. Ου κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν, ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρετέρωσε Κύριος το αλέος αυτού επί τους φοβουμένους αυτών, καθώς όν απέχουσιν ανατολέ αποδισμών εν μάκριν ελαφθημών τας ανομίας ημών, καθώς οι κτήροι πατηριούς οκτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός έγνωτο πλάσμα ημών εμνηθεί ο τείχους εσμέν. Άνθρωπος ως υπόρτωσε ημέρε αυτού, ως η άθος του αγρούτος εξαντήσει, ότι πνεύμα διαφαίνεν αυτό, και ούκ υπάρξει, και ούκ επινώσεται έτη των τόπων αυτού. Το δέλεος του Κυρίου από του αιώνος, και ως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί Σιών, της φυλάσσουσι την διαδίκην αυτού, και μένει στον εντολών αυτού, του θύψε αυτάς. Κύριος εν το ουρανό, ητήμασε το τρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριο, πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί ισχύπιούνται στο λόγον αυτού, του ακούσε της φωνής στο λόγον αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον, πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού, υπηούνται στο θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον, πάσε δυνάμεις πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεοσφωτίας αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, και πάντα τα εντός μου το όνομα του Αγίον αυτού, ευλογητός. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Praise the Lord, oh my soul. I will praise the Lord in my life. I will chant unto my God for as long as I have my being. Trust ye not in princes, in the sons of men, in whom there is no salvation. His spirit shall go forth, and he shall return unto this earth. In that day all his thoughts shall perish. Blessed is he of whom the God of Jacob is his help, whose hope is in the Lord his God, who hath made heaven and the earth, the sea and all that is therein,
who keepeth truth unto eternity, who executeth judgment for the wrong, who giveth food unto the hungry. The Lord looseth the fettered, the Lord maketh wise the blind, the Lord setteth aright the fallen, the Lord loveth the righteous, the Lord preserveth the proselyte. He shall adopt for his own the orphan and widow, and the way of sinners shall he destroy. The Lord shall be king unto eternity, thy God, O Zion, unto generation and generation, both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Only begotten Son and Word of God, thou who art immortal, and destined for our salvation, to become incarnate of the Holy Theotokos and ever Virgin Mary, without change becoming man, and who was crucified, O Christ God, trampling down death by death, thou who art one of the Holy Trinity, glorified together with the Father and the Holy Spirit, save us. Sancti Vasilia Shumistipimon Kyrie, όταν έφυγες εν τη βασιλεία σου. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of the heavens. Μακάρι πεντώντες ότι αυτοί παρακληθήσονται. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Μακάρι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνη, ότι αυτοί υποστασθήσονται. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Comely to behold and good for eating was the fruit that slew me. Christ is the tree of life, and eating thereof I shall not die. But I cry out with a thief, remember me, O Lord, in thy kingdom. Μακάρι καθαρίσει η καρδία, ότι αυτοί των Θεών δόξονται. Εν το σταυρό υψωθείς η θύρμων, του Αδάμ το χειρογραφών, της πάλε αμαρτίας εξήλυψας, και έσωσας εκπλάνης άπαν το βγαίνος των βρώτων, ώστε να νυμνούμεσαι ευεργέτα Κύριε. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Thou didst nail our sins to the cross, O compassionate one, and by thy death, O Christ, thou didst put death to death, and thou didst raise from the dead them that had died. Wherefore we worship thine at God's resurrection. Μακάρι δε διωγμένοι ανέκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Εξεχέτω ιον όφης, ακοέστες της Εύας ποτέ, Χριστός δεν το ξύλο του σταυρού, επήγασε το κόσμο της ζωής των πληθασμών. Μνήσθητη μου Κύριε εν τη βασιλεία σου. Blessed are ye when men shall revile and persecute you, and say all manner of evil against you falsely for my sake. Firmly setting thine eyes and thy mind on heaven, O glorious one, thou camest to know God the Creator, by the means of created things. Yet
ομοπόλης εν της ουρανής. Όβλων αναφέρετον την προς τον Κύριον ευχηκάς πιστήν σε μη ως εν την παινίαν των ειδόλων κατέλειπες. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Thou didst grievously bound to a tree, O martyr, bearing scrapings and wounds. Thou didst sing hymns of thanksgiving unto Christ the Passioner, O Holy One. Και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Στήσον μου των ταραχών των λογισμών αγνή δεσποινά, παύσον ψυχής πάσαν ατιμίαν, τον Χριστόν νικήσασαν.